Εδώ λέει Λοιπόν, 9 πόντους στα πάντα. Για πες. λοιπόν, 19 πόντι, 4 rebound, 6 assist, 24 PIR, έτσι. Με 62,5% στα δίποντα, πολύ ψηλό ποσοστό, πάρα πολύ ψηλό ποσοστό. 33,3 στα τρίποντα, είχε 1 στα 3 και 85,8% στις ελεύθερες βολές. Νομίζω πρέπει να χάσει, για να έχει αυτό το ποσοστό, να έχει χάσει μία, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Εντάξει, ο Shorts χθες εμένα άρχισε να μου θυμίζει τον περσινό Shorts. Της Παρί έκανε ό,τι ήθελε, τους πέραγε όπως ήθελε και έπαιξε και άμυνα σε κάποια σημεία, έβαζε το σώμα του, παρότι λες ότι είναι μικρός, τελικά το ύψος του, που το συζητούσαμε χθες, είναι 1,75. Α, είναι τόσο? Ναι, ναι. 1,75